Οι καλόγεροι παρέδωσαν στους Τούρκους την πόλη, διότι είχε αρχίσει η επανελλήνιση. Είναι γνωστό πως κατά την άλωση της Κωνσταντινούπολης οι ρασοφόροι λειτουργήσαν ως πέμπτη φάλαγγα, καλλιεργώντας είτε ένα κλίμα ετοπάθειας αντετιθέμενοι στην ένωση των εκκλησιών, λέγοντας πως είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει, είτε ερχόμενοι σε απευθείας συνομιλίες με τους Οθωμανούς. Τις προδοσίες των ρασοφόρων προσπαθεί μέχρι και σήμερα η Εκκλησία να καλύψει με το παραμυθάκι της ξεχασμένης Κυρκόπορτας. Λες και πρόκειτο για μία απλή πόρτα που έκλεινε με ένα πόμολο που δεν ασφάλισε καλά. Βεβαίως, για να είμαστε ακριβοδίκαιοι, ακόμη και αν παρακάψουμε το γεγονός πως τουλάχιστον 30.000 ρασοφόροι μπέρδονταν και έτρεφαν προκτό, κατά την έκφραση του Δημήτρη Λιατίνη, στα πάμπολα μοναστήρια και τις εκκλησίες της περιοχής της Κωνσταντινούπολης. Μόνο εντός της πόλεως υπήρχαν, όπως λέγεται, 300 μοναστήρια με 10.000 καλόγερους. Ενώ διάφορες αναφορές και εκτιμήσεις ανεβάζουν το συνολικό αριθμό έως και 300.000. Όταν την ίδια στιγμή την άμυνα της πόλης προσπαθούσαν να κρατήσουν με τα βίας 10.000 άντρες απέναντι στους 150.000 περίπου Οθωμανούς πολιορκητές. Δεν θα πρέπει να αγνοήσουμε και να παραγνωρίσουμε το γεγονός πως το πλάι των ρασοφόρων αυτών συντάχθηκαν και πολλοί κοσμικοί, που βλέποντας το τέλος να πλησιάζει προσπάθησαν να περισσώσουν ό,τι μπορούσαν. Η Κυρκόπορτα, που αξίζει να σημειωθεί ότι χρησιμοποιούταν κυρίως από μοναχούς, ότι κι αν συνέβη δεν απέφερε το αποφασιστικό πλήγμα στην ήδη παραπέουσα Κωνσταντινούπολη. Στην πραγματικότητα η Βυζαντινή Αυτοκρατορία είχε πάψει εκ των πραγμάτων να υφίσταται αρκετά χρόνια πριν και είχε περιοριστεί στη περιοχή της Κωνσταντινούπολης. Οι Οθωμανοί είχαν ήδη κατακυριεύσει την άλλοτε κρατεά αυτοκρατορία και το μόνο που έλειπε ήταν η χαριστική βολή, το κερασάκι στη τούρτα, η τυπική κατάληψη της πρωτεύουσας. Και λέμε τυπική, γιατί ουσιαστικά η Κωνσταντινούπολη είχε υποταχθεί όταν πλήρωνε φόρο υποτελείας στο Σουλτάνο. Η Κωνσταντινούπολη έπαψε να έχει τον έλεγχο των στενών από τη στιγμή που οι Τούρκοι ευθρασώς έκθεσαν δίπλα στην πόλη, στον Βόσπορο, το κάστρο Ρούμελι Χισάρ, και φορολογούσαν τα διερχόμενα πλοία. Η Κυρκόπορτα, που παρεπτόντως δεν μνημονεύεται ούτε στο χρονικό του Φρατζή, ούτε του Μπαρμπάρο, είτε ξεχάστηκε ανοιχτή, είτε το πιθανότερο να την άνοιξαν κάποιοι από μέσα, δεν συνέβαλε αποφασιστικά στην κατάληψη της πόλης. Άλλωστε οι Τούρκοι είχαν ήδη σκαρφαλώσει στα μισογκρεμισμένα τείχη και εισέβαλαν στην πόλη. Επέφερε όμως ένα άλλο πλήγμα. Συνέβαλε στον εγκλωβισμό και στην παρεμπόδιση διαφυγής των αλλοφρονούντων κατοίκων. Όχι όλων βέβαια, γιατί πολλοί και κυρίως οι ανθενότικοι κλείστηκαν στις εκκλησίες και το άβουλο και φανατισμένο θρησκευτικά πλήθος έψαινε μυρολατρικά Κύριε ελέησον και περίμενε βοήθεια από τον ουρανό. Το άνοιγμα της Κυρκόπορτας όμως εξυπηρετούσε ένα πολύ πιο ουσιαστικό σκοπό. Το Κοράνι προβλέπει την προστασία των απίστων κατοίκων μιας πόλης που παραδίδονται οικειοθελώς. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να αναζητηθούν τα βασικά κίνητρα αυτών που άνοιξαν την Κυρκόπορτα, είτε ρασοφόρων, είτε κοσμικών, είτε και των δύο μαζί. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο πως η περιοχή που βρισκόταν η Κυρκόπορτα, όπως και αρκετές ακόμα, δεν πειράχτηκε από τους Τούρκους. Τα παραπάνω ενισχύει και ένα έγγραφο που φέρνει το τίτλο «Η πτώση της Κωνσταντινουπόλεως» και το οποίο συνέντεξε η Θεοδόρα Φρατζή, κόρη του πρωτοβεστιάριου του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, Γεωργίου Φρατζή. Η Θεοδόρα Φρατζή
ήταν σύζυγος του στρατιωτικού σύμβουλου του αυτοκράτορα, Ενδουάρδου Ντεριστόν. Το έγγραφο εκδόθηκε στην Αγγλία το 1454, όπου είχαν καταφύγει και οι δύο μετά την άλωση. Στο έγγραφο αυτό περιγράφεται μεταξύ άλλων και μία περίπτωση συνδιαλλαγής ρασοφόρων και κοσμικών με τον εκπρόσωπο του Μωάμεθ του Β' το Πορφητή, Ρεσίτ Πασά της Ανδριανούπολης, λίγες μέρες πριν την κατάληψη της πόλης. Οι συναντήσεις γινόταν κρυφά και νύχτα φυσικά στο μοναστήρι της Αγίας Ευθυμίας και κατά τύχην υπέπεσαν στην αντίληψη του Ενδουάρδου Ντεριστόν από πλευράς ρασοφόρων. Στις διαπραγματεύσεις αυτές έλαβε μέρος ο ιεροκήρυκας της Αγίας Σοφίας Ιωάσαφ και από πλευράς των κοσμικών ο Μέγας Δούκας Λεόντιος και ο Αρχινάβραρχος Νεόφυτος. Παρατίθεται ο διάλογος μεταξύ των δοσιλόγων και του Ρεσίτ Πασά, έτσι όπως διασώθηκε και δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Δαυλός, Μάρτιος του 1993. Μέγας Δούκας Λεόντιος. Πρέπει να είμαστε εξασφαλισμένοι από όλες τις πλευρές, Πασά μου. Εσείς ζητάτε όρκους, ενέχειρα και ομήρους, χωρίς να προσφέρετε τίποτα. Ρεσίτ Πασάς. Ο αρχηγός των πιστών, ο Μωάμεθ, όσο εξαρτάται από αυτόν, επιθυμεί να μην χυθεί το αίμα των υπηκοών του, καθώς και των Αζωραίων, γιατί έτσι μας προστάζουν τα ιερά βιβλία που γράφουν. Εχμαλωσία στους άπιστους και θάνατος στους αποστάτες. Με έστειλε λοιπόν να συνθηκολογήσουμε μαζί σας, όχι γιατί αμφιβάλλει πως ο Αλλάχ θα του παραδώσει την Κωνσταντινούπολη, αλλά γιατί θέλει να χαθούν όσο γίνεται λιγότεροι άνθρωποι για την αποκτησή της. Ιωάσαφ. Αυτό μπορεί να γίνει. Να πεις όμως στον Σουλτάνο σου ότι αν θεωρεί ότι μπορεί να καταλάβει την πόλη πολεμώντας, κάνει λάθος. Θα πρέπει να ρίξει στη μάχη όλον το στρατό του και ολάκερο το πυροβολικό. Και τότε πάλι, μα τους Αγίους Αναργύρους, δεν είναι σίγουρο πως θα νικήσει. Ρεσίτ Πασάς. Σας ακούω λοιπόν, πέστε μας τις προτάσεις σας. Ιωάσαφ. Δεν είναι καθόλου δύσκολο να θυμηθείτε όσα θα ακούσετε και να τα πείτε στον αφέντη σας. Πρώτον, οι 10 κυριότερες εκκλησίες και η Αγία Σοφία να παραμείνουν στους χριστιανούς, καθώς και όλα τα μοναστήρια με τις περιουσίες και τα εισοδήματά τους. Δεύτερον, ζητούμε εγγυήσεις ζωής, προσώπων, ιδιοκτησίας, οικείων γεών υπηρεσιών και όλων εκείνων τα ονόματα, των οποίων αναφέρονται μέσα σε αυτό το έγγραφο που σας παραδίδω. Και τρίτον, οι χριστιανοί που θα σωθούν να μην υποχρεωθούν να αλλάξουν τρόπο ντυσίματος και να έχουν το δικαίωμα να καβαλάνε άλογο. Επίσης, να μην καταπιέζονται θρησκευτικά. Οι συναντήσεις αυτές γνωστοποιήθηκαν στο Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, αλλά αποφάσισε να μην τους συλλάβει μέχρι να μάθει την απάντηση του Μωάμεθ στη Β'. Στην επόμενη συνάντηση, τον λόγο πήρε πρώτος ο Ρεσίτ Πασάς. Ρεσίτ Πασάς, σας αναγγέλουμε ότι σύμφωνα με όσα είπαμε την τελευταία μας συνάντηση, οι σύντροφοί μου και εγώ ήρθαμε σε επαφή με το σεβαστό μας Σουλτάνο στην Ανδριανούπολη. Ιωάσαφ. Ελπίζω ότι η απάντηση του Σουλτάνου θα είναι ευχάριστη για όλους. Ο κίνδυνος αυτών των συναντήσεων είναι πολύ μεγάλος για εμάς. Εσείς δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Και αν η διαπραγμάτευση αποτύχει, εμείς θα έχουμε πάντα το φόβο μήπως και μαθευτούν αυτά που συζητάμε, ενώ εσείς θα πάρετε αμοιβή από τον Κυριό σας για αυτήν σας την αποστολή. Ρεσίτ Πασάς. Οι όροι του Σουλτάνου είναι ευνοϊκοί για όλους, εκτός κι αν, παρά την απελπιστική σας θέση, φανείτε άνθρωποι παράλογοι. Ιωάσαφ.
Η θέση μας βρίσκεται στα χέρια του Θεού και δεν ήρθαμε εδώ για να ακούσουμε απειλές. Προχώρασε παρακαλώ στην απάντηση. Έχει όμως υπόψη σου ότι όποιες και αν είναι οι συνέπειες αυτών των νυχτερινών μας συναντήσεων, είναι η τελευταία φορά που μαζευόμαστε εδώ. Ρεσίτ Πασάς. Για την πρώτη πρόταση, δηλαδή για τις 10 εκκλησίες και τα μοναστήρια, καθώς και για τις εκκλησιαστικές περιουσίες, ο Σουλτάνος λέει ναι, σας τα παραχωρεί. Για τη δεύτερη, λέει ναι, σαν εγγύηση ορκίζεται στον Άγιό μας νόμο. Για τη τρίτη, λέει μερικώς ναι, γιατί οι μουφτίδες δεν συμφωνούν να υπέβουν οι χριστιανοί σε άλογα. Διέταξε να εξαιρεθούν αυτοί που θα παραδώσουν την πόλη. Με το τέλος της συνάντησης συνελήφθησαν όλοι οι συνωμότες και οδηγήθηκαν στον αυτοκράτορα. Ο αρχηγός της συνωμοσίας Ιωάσαφ όχι μόνο δεν αρνήθηκε την ενοχή του, αλλά καυχήθηκε για την προδοσία του, αιτιολογώντας την πως προτίμησε να σώσει την Εκκλησία από τους άζυμους καθολικούς και τη βδελιρά ένωση, ακόμα και αν αυτό θα έπρεπε να βάλει τέλος στην ύπαρξη αυτής της αυτοκρατορίας. Θεωρώντας ότι η πτώση και η κατάκτηση της πόλης είναι μοιραία και αναπόφευκτη, λέει καταλήγοντας, τι χρειάζονται λοιπόν οι υπεκφυγές, ό,τι είναι να γίνει ας γίνει. Ο παλαιολόγος του απάντησε, επικαλούμενος την προδοσία του Ιούδα, αφού ήταν θέλημα Θεού να σταυρωθεί ο Κύριος ημών Ιησού Χριστός, τότε καλά έκανε ο Ισκαριώτης και τον πρόδωσε. Άρα σε ρωτώ, ο Ιούδας είναι συγχωρετέος? Ο Ιωάσαφ μπροστά σε αυτό το επιχείρημα προτίμησε να μην απαντήσει με τη γνωστή ξύλινη και υπεκφεύγουσα εκκλησιαστική γλώσσα, λέγοντας «Πεθαίνω μαχόμενος κατά την ένωση των εκκλησιών. Σήμερα με κρίνεις εσύ, αύριο ο Θεός θα δικάσει εσένα». Φτάνουμε λοιπόν στις μέρες όπου η Εκκλησία εντελώς υποκριτικά και με θράσος 1000 καρδιναλίων και άλλων τόσων πυθίκων θρηνεί το μαρμαρωμένο βασιλιά, που κάποτε θα αναστηθεί και θα ξαναπάρει την πόλη, που οι ίδιοι οι ρασοφόροι έκαναν τα πάντα για να πέσει στα χέρια των Τούρκων. Ας μην ξεχνάμε την αλυσμόνητη ρίση του Πατριάρχη Γεναδίου, που έβγαινε στους δρόμους και καταριόταν το παλαιολόγο. Μόλις έπεσε η πόλη. Δεν βλέπετε ότι η Ορθοδοξία ενθριάβευσε? Από τον ίν ουδέν πλέον φοβείται, όπως και έκαναν τα πάντα για να μην φύγει από τα χέρια τους. Βλέπει αφορισμούς και προδοσίες. Είναι αληθινά θαυμαστό τι σχιζοφρενικές καταστάσεις μπορεί πράγματι να δημιουργήσει η περίφημη ελληνοορθόδοξη παράδοση. Ας μην ξεχνάμε πως την έλευση του ίδιου του Αγγέλου Κυρίου, που σύμφωνα και πάλι με την ελληνοορθόδοξη παράδοση παρέλαβε τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο και τον μαρμάρωσε, μέχρι τη μεγάλη ώρα που θα επέστρεφε και πάλι για να ξαναπάρει την πόλη. Ήταν και είναι διατεθειμένος ο κόσμος να πιστέψει. Προφήτευαν οι ενθετικοί ρασοφόροι και πριν την άλωση, μόνο που θα ερχόταν για διαφορετικό σκοπό, να καθαιρέσει τον Παλαιολόγο και να ορίσει άλλον αυτοκράτορα, προφανώς ανθενωτικό. Ως τέτοιο θείο σημάδι μάλιστα ερμήνευσαν μια έκρηξη της σελήνης που συνέβη στις 23 Μαΐου του 1453, σπέρνοντας το πανικό και ενισχύοντας τις υπονομευτικές ενέργειες. Αλλά μιας και έγινε αναπόφευκτα η αναφορά στον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, θα ήταν σκόπιμο να ληφθούν υπόψη και κάποιες παραμέτροι λιγότερες γνωστές που αφορούν το θάνατό του. Γνωρίζουμε σήμερα από το χρονικό του Γεωργίου Φρατζή πως ο Παλαιολόγος έπεσε ηρωικός μαχόμενος και όταν αναγνωρίστηκε από τους Τούρκους, το πτώμα του από τους χρυσούς δικέφαλους αητούς που κοσμούσαν τα πεδιλά του αποκεφαλίστηκε και το μεν κεφάλι του εστάλει ως τρόπαιο σε περιφορά οθωμανικής κτήσης, ενώ το σώμα του παραδόθηκε στους χριστιανούς για να ταφεί με βασιλικές τιμές. Το ερώτημα που αμέσως προκύπτει είναι πού να είναι το
πού είναι ο τάφος του? Γιατί από τη στιγμή που οι ίδιοι οι Οθωμανοί παρέδωσαν όπως λέγεται το σώμα του, δεν υπήρχε κανένας λόγος να τον θάψουν κάπου κρυφά. Εκτός και αν το εξαφάνισαν οι ανθερνωτικοί. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν θα είχε διασωθεί από μαρτυρίες αυτός ο τόπος. Δι' αυτού γίνεται βορβαδισμός ανοησιών περί μαρμαρωμένου βασιλιά. Κάποιοι εθεροβάμονες, παραμυθατζίδες μάλιστα, επικαλούνται σήμερα μέχρι και μαρτυρίες Τούρκων, οι οποίοι λένε ότι γνώριζαν που βρίσκεται ο μπαρμπαρωμένος βασιλιάς. Υπονοείται κάπου στα υπόγεια της Αγίας Σοφιάς. Ο ενετός γιατρός Νικολό Μπαρμπάρο γράφει πως για τον αυτοκράτορα κανένας δεν μπόρεσε να μάθει ποτέ είδηση για τις πράξεις του. Ούτε ζωντανός βρέθηκε ούτε νεκρός. Αλλά μερικοί λένε ότι τον είδαν ανάμεσα στα πτώματα των σκοτωμένων. Και οι εκδοχές που αναφέρονται σε τουλάχιστον 3 χρονογραφήματα του Επισκόπου Σαμουήλ, του Αρμένιου Αβραάμ από την Άγκυρα και του Νικολά της Τούκια, που σύμφωνα με αυτές ο παλαιολόγος δεν σκοτώθηκε στη μάχη, αλλά τις κρίσιμες στιγμές κατέφυγε σε πλοίο και διέφυγε. Άλλωστε, η εικόνα που προκύπτει από τα περισσότερα χρονικά είναι ότι αυτοί που αντιστάθηκαν περισσότερο ήταν γενουάτες, μισθοφόροι, αν και ο αρχηγός τους Τζιοβάνι Τζιουστιάνι εγκατέλειψε και αυτό στη μάχη 2 ημέρες πριν την άλωση, παρά οι ίδιοι Βυζαντινοί. Όλα αυτά στη κρίση του καθενός.